Σας καλωσορίζω στο σημερινό σεμινάριο με θέμα «Παιδιά ευάλωτοι μάρτυρες», το οποίο διοργανώνεται σε συνεργασία με τη Φωνή. Η συμμετοχή παιδιών στην δικαστική διαδικασία, όπως όλοι γνωρίζουμε, αποτελεί ζωτικής σημασίας ζήτημα. Παρά τις πολλές προσπάθειες που έγιναν μέχρι σήμερα, η μεταχείριση των παιδιών από τα δικαστικά συστήματα των πλήστων χωρών παρουσιάζει ακόμη προβλήματα. Γι' αυτό είναι κοινώς αποδεκτό ότι υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτίωσης για να μετατραπεί το δικαστικό σύστημα πιο φιλικό προς τα παιδιά. Η πρώτη εισήγηση για διοργάνωση του σημερινού σεμιναρίου προήλθε από την δικαστή κυρία Έλενα Εφρέμ, η οποία ήταν σε επαφή με τη Φωνή και το σπίτι του παιδιού. Η διοργάνωση του σεμιναρίου για πολλούς και διάφορους λόγους μας πήρε περίπου 2 χρόνια. Όπως γνωρίζετε, η μεγαλύτερη δυσκολία στη διοργάνωση ενός σεμιναρίου είναι ο εντοπισμός των σωστών εκπαιδευτών. Στην προκειμένη περίπτωση είμαστε ευγνώμονες στην πρόεδρο του Συμβουλίου Φωνή, την κυρία Αναστασία Παπαδοπούλου, η οποία μας έφερε σε επαφή με τη Lady Dorian, συνάδελφο δικαστή του Ανωτάτου Δικαστηρίου της Σκωτίας. Η Lady Dorian είναι η δεύτερη τη τάξη στην ιεραρχία των δικαστηρίων της Σκωτίας και την ευχαριστώ πολύ που παρά το βεβαρημένο πρόγραμμά της με προθυμία αποδέχθηκε να ταξιδέψει στην Κύπρο και να μας μεταφέρει τις γνώσεις της πάνω στο σημαντικό θέμα ευάλωτοι μάρτυρες παιδιά. Χωρίς τη συμβολή της και χωρίς τη συμμετοχή της, αμφιβάλλω αν θα μπορούσαμε να διοργανώσουμε με τόση επιτυχία το σημερινό σεμινάριο, το οποίο είναι το πρώτο του είδους που διοργανώνεται για Κύπριους δικαστές, είτε από το Ανώτατο Δικαστήριο είτε από τη Σχολή Δικαστών. Όπως γνωρίζετε, η μαρτυρία ενός μάρτυρα στο δικαστήριο είναι από τις σημαντικότερες πτυχές μιας δίκης. Όμως για πολλά χρόνια, τουλάχιστον στην Κύπρο, δεν είχε δοθεί απαιτούμενη σημασία για τον καλύτερο τρόπο που θα πρέπει να δίδεται η μαρτυρία ενός ευάλωτου μάρτυρα και ιδιαίτερα ενός παιδιού σε υποθέσεις κακοποίησης του. Σήμερα τα πράγματα έχουν βελτιωθεί. Πέραν της νομολογίας του Ανωτάτου Δικαστηρίου που υπάρχει και της πρακτικής που έχει καθιερωθεί στα δικαστήρια, έχουν θεσμοθετηθεί ειδικές διαδικασίες και εργαλεία που βοηθούν τους δικαστές όχι μόνο για το πώς θα πρέπει να ληφθεί η μαρτυρία ενός παιδιού, αλλά και για το πώς θα πρέπει να αξιολογηθεί η μαρτυρία του. Για το πώς θα πρέπει καλύτερα να λειτουργήσουν όλα αυτά, θα σας τα εξηγήσουν οι σημερινοί ομιλητές μας. Η Lady Dorian, που θα είναι η κύρια ομιλήτρια, θα καλύψει όλες τις πτυχές που οι δικαστές έχουν να αντιμετωπίσουν όταν έχουν ενώπιον τους παιδιά. Δεύτερη ομιλήτρια είναι η κυρία Έλενα Εφρέμ, η οποία θα καλύψει τις εξουσίες που δίδει στο δικαστήριο ο νόμος 95/1 του 2001 για ευάλωτους μάρτυρες και ειδικά για παιδιά. Θα καλύψει την νομολογία του Ανωτάτου Δικαστηρίου σε σχέση με τη μαρτυρία παιδιών, την αξιολόγηση της μαρτυρίας τους και των ρόλων των εμπειρογνωμόνων σε σχέση με τη συμπεριφορά των παιδιών σε υποθέσεις κακοποίησης τους. Τρίτος ομιλητής θα είναι ο κύριος Μάριος Νικολάου, ανώτερος κοινωνικός λειτουργός, συντονιστής για το σπίτι του παιδιού, ο οποίος θα μας εξηγήσει τον ρόλο του σπιτιού του παιδιού και τη μέχρι σήμερα εμπειρία από τη λειτουργία του. Τέταρτη και τελευταία ομιλήτρια θα είναι η κυρία Τάνια Μασιά, ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια και συντονίστρια στο σπίτι του παιδιού, η οποία θα ασχοληθεί από ψυχολογικής άποψης με τη συμπεριφορά του παιδιού ως θύμα σεξουαλικής κακοποίησης. Στη συνέχεια του σεμιναρίου θα ακολουθήσουν ομαδικές ασκήσεις σε μικρές ομάδες. Είμαι ευγνώμων στην Lady Dorian και στους συνεργάτες της που μας ετοίμασαν τα case studies. Στο τέλος θα έχετε την ευκαιρία να υποβάλλετε ερωτήσεις,
ώστε να λύσετε τυχόν απορίες που μπορεί να έχετε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τις 3 εκλεκτές προσκεκλημένες μας που είχαν την καλοσύνη να απευθύνουν χαιρετισμών στο σημερινό σεμινάριο. Επίσης ευχαριστώ όλους τους ομιλητές και τους συντονιστές των μικρών ομάδων που με τις εξαίρετες παρουσιάσεις τους συνέβαλαν τα μέγιστα στη διοργάνωση του σημερινού σεμιναρίου, το οποίο είμαι βέβαιος ότι θα έχει μεγάλη επιτυχία. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω όλους εσάς που βρήκατε τον χρόνο για να συμμετάσχετε στο σημερινό σεμινάριο, το οποίο ελπίζω ότι θα έχει επιλύσει αρκετές από τις απορίες που ενδεχομένως να έχετε. Ως σχολή δικαστών θα δώσουμε συνέχεια στο θέμα των παιδιών, εφόσον διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν πολλά για τα οποία θα πρέπει οι δικαστές να ενημερωθούν. Όπως γνωρίζετε, στις 21 Ιουνίου διοργανώνουμε διαδικτυακό σεμινάριο με θέμα των περιπαιδιών σε σύγκρουση με τον νόμος 55-1 του 2001, το οποίο θα απευθύνεται σε όλους τους επαρχιακούς δικαστές, και ομιλητές στο σεμινάριο θα είναι η κυρία Δέσπο Μιχαηλίδου, πρώην δικαστής του Ανωτάτου Δικαστηρίου και νυν Επίτροπος Προστασίας Δικαιωμάτων του Παιδιού, η κυρία Γιώτα Κυριακίδου, πρόεδρος Επαρχιακού Δικαστηρίου, και η κυρία Λία Μάρκου, επίσης πρόεδρος Επαρχιακού Δικαστηρίου. Επίσης, η Σχολή Δικαστών συμμετέχει σε ευρωπαϊκό πρόγραμμα με θέμα την φιλική προς τα παιδιά δικαιοσύνη στα ελληνικά και κυπριακά δικαστήρια, το οποίο συντονίζεται από το Κέντρο Ευρωπαϊκού Συνταγματικού Δικαίου, Ίδρυμα Θεμιστοκλή και Δημήτρη Τσάτσου, και από τον Κυπριακό Σύνδεσμο Οικογενειακού Προγραμματισμού. Οι Σχολές Δικαστών της Ελλάδας και της Κύπρου, καθώς και το Υπουργείο Δικαιοσύνης της Ελλάδας, είναι επίσημοι υποστηρικτές του έργου. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλον το προσωπικό της Σχολής Δικαστών που πάντα εργάζεται ακούραστα για την άψογη διοργάνωση κάθε σεμιναρίου. Σε κάποιο στάδιο θα σας στείλουμε τα ερωτηματολόγια ή τα έντυπα αξιολόγησης και θα σας παρακαλούσα να τα συμπληρώσετε, και σε μια εβδομάδα περίπου θα σας στείλουμε τα δελτία, τα πιστοποιητικά συμμετοχής. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ την κυρία Πρόεδρο να απευθύνει το χαιρετισμό της. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Είναι με μεγάλη χαρά που σας καλωσορίζω στο σημερινό σεμινάριο που αναφέρεται στα παιδιά και την εμπλοκή τους ως μάρτυρες σε δικαστικές διαδικασίες. Η μεταχείριση γενικά των παιδιών από το σύστημα απονομής της δικαιοσύνης αποτελεί ζωτική σημασία ζήτημα, όπως έχει ήδη αναφέρει ο κύριος Ερωτοκρίτου, σε κάθε ευνομούμενη δημοκρατική κοινωνία. Τα παιδιά ως ομάδα που βρίσκεται σε ευάλωτη θέση λόγω της ηλικίας τους, του βαθμού ωριμότητας τους, αλλά και της εξάρτησης τους από τους ενήλικες, χρήζουν ιδιαίτερης προστασίας. Η Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για τα Δικαιώματα του Παιδιού επιβάλλει ότι σε όλες τις αποφάσεις που αφορούν στα παιδιά, οι οποίες προέρχονται από δημόσιους ή ιδιωτικούς οργανισμούς κοινωνικής προστασίας, από τα δικαστήρια, από διοικητικές αρχές ή από νομοθετικά όργανα, πρέπει να λαμβάνεται πρωτίστως υπόψη το συμφέρον τους. Πρωταρχική ευθύνη του δικαστηρίου είναι να επικεντρώνεται στην εξυπηρέτηση του καλώς νοούμενου συμφέροντος του παιδιού, ιδωμένου κάτω από το πρίσμα των ιδιαίτερων συνθήκων και περιστάσεων της υπόθεσης που το αφορά. Τα τελευταία χρόνια, το φαινόμενο της διάπραξης αδικημάτων κατά των ηθών έχει πάρει ανησυχητικές διαστάσεις. Τα περιστατικά βιασμού
σεξουαλικής εκμετάλλευσης και κακοποίησης ανηλίκων βρίσκονται σε έξαρση. Συνακόλουθα, ένας αυξανόμενος αριθμός θυμάτων και μαρτύρων που πρέπει να εμφανιστούν στα δικαστήρια για να καταθέσουν σχετικά με τα εγκλήματα αυτά είναι παιδιά. Σε περίπτωση προσαγωγής του υπόπτου σε δίκη, το παιδί θύμα και μάρτυρας αναγκάζεται να υποστεί την τρομακτική εμπειρία της εμφάνισης στο δικαστήριο για να αντιμετωπίσει τον φερόμενον ως θήτη. Τις τελευταίες δεκαετίες, οι αντιλήψεις για την ικανότητα των παιδιών να συμμετέχουν στη δικαστική διαδικασία ως μάρτυρες έχουν αλλάξει. Ως αποτέλεσμα, η ηλικία ενός μάρτυρα δεν είναι πλέον καθοριστική για την ικανότητά του να δώσει αληθείς και ακριβείς αποδείξεις και δεν υπάρχουν σταθεροί κανόνες σχετικά με το πόσο χρονών πρέπει να είναι ένα παιδί προτού καταθέσει. Πρόσφατες διεθνείς έρευνες επιβεβαιώνουν ότι ακόμη και τα πολύ μικρά παιδιά δύνανται να παρέχουν αξιόπιστες περιγραφές των γεγονότων του παρελθόντος όταν τους υποβληθούν με αρμόζονταν και προσήκονταν τρόπον κατάλληλες ερωτήσεις. Όποια και αν είναι η ηλικία του παιδιού και εφόσον προσδιοριστεί δικαστικά η οριμότητα του και παράλληλα υπάρχουν οι νομικές εγγυήσεις και υποστήριξη που απαιτούνται για τη διασφάλιση μιας δίκαιης δίκης, η φωνή του θα πρέπει να ακουστεί. Το δικαίωμα ακρόασης και έκφρασης αποτελεί προϋπόθεση ώστε η συμμετοχή στις δικαστικές διαδικασίες να είναι ουσιαστική. Αποτελεί δικαίωμα των παιδιών που κατοχυρώνεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Συμβούλιο της Ευρώπης και των Οργανισμών Ηνωμένων Εθνών. Οι ευρωπαϊκές και οι διεθνείς νομικές πράξεις για τα ανθρώπινα δικαιώματα αναγνωρίζουν ότι η πρόσβαση στη δικαιοσύνη και το δικαίωμα ακρόασης αποτελούν θεμελιώδη δικαιώματα και το κάθε παιδί πρέπει να είναι σε θέση να απολαμβάνει πλήρως τα δικαιώματα αυτά. Αναγνωρίζουν τη σημασία της συμμετοχής των παιδιών σε ένα σύστημα δικαιοσύνης ειδικά σχεδιασμένου για πιο φιλικές για τα παιδιά δικαστικές διαδικασίες που να διευκολύνουν την πρόσβαση στη δικαιοσύνη και την ουσιαστική συμμετοχή τους σε αυτές και συνακόλουθα να συμβάλλουν στην αποφυγή του περιορισμού ή της παραβίασης των δικαιωμάτων των παιδιών που εμπλέκονται σε τέτοιου είδους διαδικασίες. Η διάπραξη σεξουαλικών αδικημάτων, ιδιαίτερα εις βάρος των παιδιών, καθιστά επιτακτική τη διασφάλιση προστατευτικής υποστήριξης τους σε όλα τα στάδια της διαδικασίας. Ιδιαίτερα έχοντας υπόψη ότι το εκφοβιστικό φυσικό περιβάλλον της αίθουσας του δικαστηρίου και η μη ελεγχόμενη επαφή με τους αντιδίκους και των κατηγορούμενων μπορεί να υπομονεύσει τις καταθέσεις τους ως τους μόνους αυτόπτες μάρτυρες. Η λήψη καταθέσεων και η εξέταση τους με τη χρήση βιντεοσκοπήσεων μέσων οπτικοακουστικών μέσων καθίσταται απαραίτητη. Η προστασία των παιδιών ως ευάλωτων μαρτύρων καθιστά επιβεβλημένη την αντιμετώπιση των προβλημάτων που ενδέχεται να αντιμετωπίσουν κατά τη διάρκεια της δίκης και καθιστά εξίσου σημαντική την αποτελεσματική εκπροσώπηση τους στις δικαστικές υποθέσεις. Ειδικότερα, θα πρέπει τα παιδιά να τη χάνουν προστασίας από δευτερογενή και επαναλαμβανόμενη θυματοποίηση κατά την ακροαματική διαδικασία. Για την ουσιαστική συμμετοχή των παιδιών στις δικαστικές διαδικασίες είναι σημαντικό να διασφαλίζεται ότι οι συνήγοροι είναι ήρεμοι και φιλικοί, χρησιμοποιούν γλώσσα απλή και κατανοητή, δίδοντας επίσης την ευκαιρία στο παιδί
να κάνει ερωτήσεις και να ακουστεί η θέση του. Σεξουαλικά κακοποιημένα παιδιά, αισθανόμενα τροπή και φόβο, ακόμη και ενοχή, καταφεύγουν πολλές φορές στη σιωπή. Δεν μιλούν για την κακοποίησή τους, φοβούμενα ότι ίσως προκύψουν δυσμενείς συνέπειες σε βάρος τους, ή γιατί νομίζουν ότι δεν θα τα πιστέψουν, ή γιατί αγαπούν το άτομο που τα κακοποιεί. Επομένως, τα παιδιά χρειάζονται προσεκτικούς και εξειδικευμένους χειρισμούς από πλευράς των αρμοδίων υπηρεσιών, με σκοπό την αναγνώριση των θυμάτων και την εξασφάλιση της συνεργασίας τους, με σκοπό την καταδίκη των ενόχων. Για την θέσπιση αποτελεσματικών δικονομικών εγγυήσεων και υιοθέτηση ορθών πρακτικών, έτσι που να ενθαρρύνεται η ουσιαστική συμμετοχή των παιδιών στη δικαιοσύνη, με στόχο την παρουσίαση, την προστασία των συμφερόντων τους, είναι απαραίτητο να λαμβάνονται υπόψη ιδιαίτερες ανάγκες των παιδιών γενικά, αλλά και ξεχωριστά, όταν αυτά τελούν υπό ιδιάζουσες ευάλωτες καταστάσεις, όπως στην περίπτωση που παιδιών που είναι θύματα εμπορίας και χωρισμένα από την οικογένεια τους, παιδιών που αιτούνται άσυλο, παιδιών με αναπηρία ή με καθεστώς μετανάστη. Διασφαλίζοντας ότι τα παιδιά μάρτυρες συμμετέχουν ισότιμα σε αστικές ή ποινικές διαδικασίες που τα αφορούν, δεν θα πρέπει να τίθεται σε κίνδυνο η ακεραιότητα του δικαστικού συστήματος. Η απέτηση για δίκαιη δίκη και ο σεβασμός της ισότητας των όπλων μεταξύ διαδίκων θεωρείται προϋπόθεση εκ των ον ουκάνευ για την ορθή απονομή της δικαιοσύνης. Συνακόλουθα, η διασφάλιση της χρυσής τομής σε έναν κράτος δικαίου ανάμεσα στις θέσπιση συγκεκριμένων μέτρων με στόχο πιο φιλικές για τα παιδιά δικαστικές διαδικασίες και στην εξασφάλιση μη καταστρατήγησης των δικαιωμάτων του κατηγορουμένου είναι επιβεβλημένη. Συνέδρια όπως το σημερινό δημιουργούν ευαισθητοποίηση, γονιμοποιούν ιδέες και ενισχύουν τις προσπάθειες να γίνει το σύστημα απονομής δικαιοσύνης πιο φιλικό για τα παιδιά στη χώρα μας. Ευχαριστώ θερμά τους διοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης, τους διακεκριμένους ομιλητές μας και ιδιαίτερα την κυρία ομιλήτρια Leititoria, οι οποίοι θα εμβαθύνουν σε αυτόν το άκρος ενδιαφέρον θέμα, διαφωτίζοντας με τις γνώσεις και τις εμπειρίες τους. Ευχαριστώ επίσης τον συντονιστή κύριο Ερωτοκρίτου και όλους τους συμμετέχοντες. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας. Χαιρετίζω λοιπόν τους οικοδεσπότες, διοργανωτές, ψηλούς καλεσμένους και ομιλητές και βεβαίως τους νέους δικαστές που βρίσκονται εδώ, όλοι αυτοί φαντάζομαι, για να μπορέσουμε εμείς τουλάχιστον και ιδίως οι ομιλητές που θα ακολουθήσουν να σας βοηθήσουν να έχετε καλύτερη αντίληψη και εργαλεία για να προχωρήσετε σε μια δίκη όπου υπάρχουν παιδιά, μάρτυρες, θύματα ή κατηγορούμενοι. Τιμητική λοιπόν η πρόσκληση να χαιρετήσω ένα τόσο ενδιαφέρον αλλά και αναγκαίο εκπαιδευτικό σεμινάριο υπό τον τίτλο «Παιδιά ευάλωτοι μάρτυρες» και ενθαρρυντική η διαπίστωση ότι η δικαστική υπηρεσία ανταποκρίθηκε γρήγορα στην άμεση ανάγκη εκπαίδευσης των δικαστικών λειτουργών που καλούνται να εφαρμόσουν τη νέα νομοθεσία. Τα παιδιά ως ομάδα και ιδιαίτερα τα παιδιά μάρτυρες σε ποινικές υποθέσεις ή παιδιά μάρτυρες σε περιπτώσεις σεξουαλικής κακοποίησης ή παιδιά στο πρόσωπο των οποίων συμπίπτει και η ιδιότητα του θύματος που βρίσκονται σε ευάλωτη θέση λόγω της ηλικίας τους,
το βαθμό ωριμότητάς τους αλλά και την εξάρτησή τους από τις ενήλικες, είναι ομάδα της οποίας τα δικαιώματα χρήζουν ιδιαίτερης προστασίας. Ακριβώς για τον λόγο αυτό η Επιτροπή των Ηνωμένων Εθνών για τα Δικαιώματα του Παιδιού σε παρατηρήσεις της σε περιοδικές εκθέσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας τόνισε κατ' επανάληψη την ανάγκη άμεσης υιοθέτησης απαραίτητου νομοθετικού πλαισίου για τη διαφορετική και σύμφωνη με τις ανάγκες των παιδιών σε σύγκρουση με τον νόμο ή κακοποιημένων παιδιών για μεταχείρισή τους στο σύστημα της δικαιοσύνης και ιδιαίτερα της ποινικής δικαιοσύνης. Η ψήφιση του περί παιδιών σε σύγκρουση με τον νόμο, νόμος 55-1 του 2001, καλώς τον εκιασάργησε, από το 2016 το συζητούσαμε και καταλήξαμε να ψηφιστεί το 2021, επιβάλλει την ανάγκη της εξοικείωσης του δικαστή με το νέο και άγνωστο εν πολλοίς περιβάλλον του παιδιού κατηγορούμενου ή κοινού μάρτυρα. Ένας νόμος σταθμός, δύσκολος ενδεχομένως νόμος, πολύπλοκος και ογκώδης, αλλά πολύτιμο εργαλείο για την προστασία των δικαιωμάτων του παιδιού. Ένας νόμος που θέτει το πλαίσιο και τους αναγκαίους εκείνους μηχανισμούς για τη μεταχείριση παιδιών στο σύστημα δικαιοσύνης. Δεν θα επισέλθω σε λεπτομέρειες. Το θέμα θα αναπτύξουν οι ικανοί ομιλητές και ομιλήτριες που θα ακολουθούν. Δεν θα μπω σε τεχνικές λεπτομέρειες, είναι θέματα που οι ειδικοί θα αναλύσουν. Θα σταθώ από τη μεριά μου και υπό τη θεσμική μου ιδιότητα στο γενικότερο πλαίσιο με το οποίο ο δικαστής πρέπει να εξοικειωθεί. Πέραν από τις διεθνείς συμβάσεις και τους διεθνείς κανόνες, την Ευρωπαϊκή Σύμβαση για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, τις Ευρωπαϊκές Οδηγίες, τις κατευθυντήριες γραμμές για μια φιλική προς τα παιδιά δικαιοσύνη της Επιτροπής Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης, την Εθνική Νομοθεσία ή την Ομολογία, πρέπει σε κάθε διαδικασία να τηρηθούν ορισμένες ελάχιστες απαιτήσεις. Δικαίωμα ακρόασης για κάθε παιδί που είναι ικανό να σχηματίσει τις δικές του απόψεις. Η διαδικασία να είναι προσαρμοσμένη στην ηλικία, τις ανάγκες και το βαθμό ωριμότητας του ανηλίκου. Προστασία της ιδιωτικής ζωής. Διαδικασία διεξάγεται χωρίς ακροατήριο. Δημιουργία πλαισίου και ατμόσφαιρας που δεν προκαλεί φόβο και ανταποκρίνεται στις ανάγκες του παιδιού. Διαμόρφωση αίθουσας, εδράνων, θετική μεταχείριση, ενθάρρυνση, απλός και κατανοητός λόγος. Διάρκεια διαδικασιών. Οι συνεδρίες του δικαστηρίου πρέπει να είναι προσαρμοσμένες στο ρυθμό και στην ικανότητα προσοχής των παιδιών. Τα διεθνή πρότυπα απονομής δικαιοσύνης σε ανηλίκους αναγνωρίζουν στο παιδί ότι είναι ένα ανθρώπινο όν που δικαιούται μια δίκαιη ζωή, αλλά ταυτόχρονα τελεί σε ειδικό καθεστώς και απαιτεί ειδική μεταχείριση. Και εδώ πρέπει να πω ότι πολλές φορές παρατηρεί το και έφτανα στα αυτιά μας ή και στα δικά σας, όταν δικάζατε, να αντεξετάζετε παιδί μέρες και ώρες. Και αυτό είναι κάτι που τέλος πάντων πρέπει να γίνει αντιληπτό. Το δικαίωμα υπεράσπισης είναι ένα πράγμα, τα δικαιώματα του παιδιού είναι άλλο πράγμα και μέσα σε αυτό το πλαίσιο υπερέχει το παιδί ως ευάλωτο πρόσωπο και ως πρόσωπο που έχει ανάγκη ειδικής προστασίας. Η νέα όμως νομοθεσία ή τα εκπαιδευτικά προγράμματα δεν αρκούν αφεαυτόν αν ο δικαστής δεν υιοθετήσει μια παιδοκεντρική ματιά, αν δεν κατανοήσει ότι ένα παιδί, κοινός μάρτυρας, κατηγορούμενος, θύμα, παραμένει παιδί για όλους τους σκοπούς και σε κάθε στάδιο της διαδικασίας και ότι σε κάθε περίπτωση, κατά την εφαρμογή του νόμου, θα πρέπει να δίδεται προτεραιότητα στο συμφέρον του παιδιού. Εκείνο όμως που είναι εξίσου σημαντικό και πρέπει να προσεχθεί είναι ότι το παιδί, ιδιαίτερα σε ποινική διαδικασία, δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται ως εγκληματίας και πως η παραβλητική συμπεριφορά στην εφηβεία θεωρείται αναμενόμενη. Είναι ένα μεταβατικό στάδιο και δεν ταυτίζεται με τη συμπεριφορά που εκδηλώνεται μετά την εφηβεία. Είναι μεμονωμένο περιστατικό ή μια περίοδος και όχι τρόπος ζωής. Υπάρχουν βέβαια περιπτώσεις όπου θα επαναληφθεί και μετά την εφηβεία η συμπεριφορά αυτή και την ηλικίωση, οπότε εκεί θα μιλούμε για άλλου είδος εγκληματική προσωπικότητα. Όταν το νεροάτομο αντιμετωπίζεται με αξιοπρέπεια και είναι σε θέση να εκφράσει τη γνώμη του στο δικαστήριο και να διατυπώσει τις απόψεις του και αυτές λαμβάνονται σοβαρά υπόψη, υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να μην εκλάβει μια απόφαση ως άδικη ή αυθαίρετη και έτσι η απόφαση να γίνει πιο αποδεκτή από το ίδιο.
Και εδώ εδραιώνεται μια από τις βασικές αρχές της δικαιοσύνης των ανηλίκων. Η ιδέα ότι στην όλη διαδικασία πρέπει να προάγεται η αίσθηση της αξιοπρέπειας και της αξίας του παιδιού. Η δικαιοσύνη άλλωστε έχει φανερώσει ακριβώς ότι η αντιμετώπιση του ατόμου με σεβασμό από τις αρχές συμβάλλει στην επανένταξή του. Αυτή άλλωστε είναι και η έννοια της αποκαταστατικής δικαιοσύνης και ο σκοπός του ιδίου του νόμου. Σας ευχαριστώ. Καλές εργασίες. Κυρία Πρόεδρε του Ανώτατου Δικαστηρίου, Right Honorable Lady Dorian, κυρία Επιτρόπε Προστασίας των Δικαιωμάτων του Παιδιού, κύριοι δικαστές του Ανώτατου Δικαστηρίου, κύριε Διευθυντή Σχολής Δικαστών και αγαπητοί φίλοι δικαστές, πραγματικά θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου για το ότι σήμερα μου δίνετε την ευκαιρία να βρίσκομαι εδώ μαζί σας και που αγκαλιάζεται αυτή τη συνεργασία μεταξύ της Σχολής Δικαστών και του Συμβουλίου Φωνή. Η συνεργασία, εξάλλου, είναι και η φιλοσοφία πίσω από την ίδρυση του Συμβουλίου Φωνή, εφόσον σε αυτό εκπροσωπούνται όλες οι αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους, αλλά και των σχετικών μη κυβερνητικών οργανώσεων. Αν κάποιος ανατρέξει τα τελευταία 10 χρόνια, θα διαπιστώσει ότι είναι η συνεργασία σε διάφορα επίπεδα μεταξύ διαφόρων φορέων, ατόμων, οργανισμών, που πέτυχε την ομολογουμένως μεγάλη πρόοδο για την καταπολέμηση της σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης παιδιών στην Κύπρο. Από το 2013, η συνεργασία των κοινωνικών εταίρων με το Συμβούλιο της Ευρώπης για την προώθηση της εκστρατείας 1 στα 5 οδήγησε το 2014 στην νομοθεσία για την καταπολέμηση της σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης παιδιών και την κύρωση της Σύμβασης Λανζαρότε και της αντίστοιχης Ευρωπαϊκής Οδηγίας. Η συνεργασία μεταξύ 4 Υπουργείων και των αντιστοιχών τους υπηρεσιών και της νομικής υπηρεσίας οδήγησε στην εκπόνηση της Εθνικής Στρατηγικής το 2016 και της δημιουργίας του Συμβουλίου Φωνή το 2018. Παρόμοια συνεργασία μου περιέγραψε η εκλεκτή μας προσκεκλημένη σήμερα, η Lady Dorian, όταν πριν 2,5 χρόνια είχα την τύχη και την τιμή να την γνωρίσω στο Εδιμβούργο. Συγκεκριμένα εκεί, μια συνέργεια μεταξύ των δικαστών, των δικηγόρων και των νομοθετών οδήγησε στη δραστική αλλαγή στον τρόπο που αντιμετωπίζονται οι ευάλωτοι μάρτυρες, κυρίως τα παιδιά στις δικαστικές διαδικασίες. Από την πρώτη στιγμή θαύμασα όχι μόνο το αποτέλεσμα, αλλά τη διαδικασία η οποία οδήγησε στο αποτέλεσμα. Και θαύμασα τη δέσμευση των λειτουργών της δικαιοσύνης, οι οποίοι ενέργησαν όλοι από κάθε ρόλο και βαθμίδα, με μοναδικό στόχο την επιτυχία της καλύτερης και ορθότερης απονομής της δικαιοσύνης, αναγνωρίζοντας ότι η δικαιοσύνη απονέμεται όταν αποδεχθούμε ότι δεν είναι όλοι όσοι έρχονται ενώπιον της το ίδιο, ότι οφείλουμε να προσαρμόζουμε τη διαδικασία στις ανάγκες των πιο ευάλωτων από εμάς. Ο κ. Ερωτοκρίτου, από την ίδρυση της Σχολής Δικαστών, αγκάλιασε τη συνεργασία με φορείς όπως το Συμβούλιο Φωνή και αν δεν ήταν η πανδημία, το σημερινό εκπαιδευτικό σεμινάριο θα είχε λάβει χώρα πριν 2 χρόνια. Τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την εμπιστοσύνη που μας δείχνει και για την ευκαιρία να συνεισφέρουμε στο έργο του. Αναντίλεκτα, η νομοθεσία του 2014 είχε αδιαμφισβήτητη επιρροή στις αλλαγές που βλέπουμε σήμερα, όπως την εκπόνηση της Εθνικής Στρατηγικής, την εκπαίδευση και εξειδίκευση λειτουργών και επαγγελματιών, την ίδρυση του Συμβουλίου Φωνή, το οποίο αποτελεί το πρώτο στο είδος του Συμβούλιο στα κράτη-μέλη του Συμβουλίου της Ευρώπης, τη δημιουργία και λειτουργία του σπιτιού του για τα παιδιά και κυρίως την αφύπνιση της κοινωνίας ως προς την ύπαρξη ενός πραγματικού κοινωνικού θέματος και την ανάγκη συνολικής αντιμετώπισης του. Η νομοθεσία του 2014 είχε φυσικά και ως στόχο να αποδώσει στα δικαστήρια όλα τα εφόδια για την αντιμετώπιση εκ μέρους τους του προβλήματος. Με τη σκληρή δουλειά της νομικής υπηρεσίας, πιστεύω συντάχθηκε μια νομοθεσία η οποία διαχωρίζει αποτελεσματικά τη σωρία μορφών των αδικημάτων σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης παιδιών και της παιδικής πορνογραφίας. Αποκλείστηκαν συγκεκριμένες υπερασπίσεις, όπως η επίκληση άγνοιας της ηλικίας του θύματος, και τονίστηκαν επιβαρυντικοί παράγοντες, όπως η εκμετάλλευση θέσης ισχύως ή εμπιστοσύνης. Επιπρόσθετα, καταργήθηκε η ανάγκη για ενισχυτική μαρτυρία και αναγνωρίστηκε η υποχρέωση προστασίας των θυμάτων κατά τη διαδικασία διερεύνησης καταγγελιών. Κάτι το οποίο έχει, θεωρώ, βοηθήσει στο επίπεδο της αξιοπιστίας των υποθέσεων που παρουσιάζονται πλέον στα δικαστήρια. Ταυτόχρονα με την νομοθεσία υπήρξε και η αφύπνιση της κοινωνίας σε ένα θέμα το οποίο μόλις πριν 1 δεκαετία σε μεγάλο βαθμό κρυβόταν πίσω από ένα πέπλο σιωπής. Οι δικαστές είναι φυσικά μέρος αυτής της κοινωνίας. Εξού και η προσπάθεια τόσων φορέων και οργανώσεων βρήκε το σύμμαχό της στα δικαστήρια. Θα ήταν άδικο να μην αναφερθώ στην τεράστια βελτίωση η οποία παρατηρείται στην αντιμετώπιση τέτοιων υποθέσεων από τα δικαστήρια, τόσο στην αξιολόγηση των υποθέσεων, αλλά και στις καταδίκες, στην προσωποκράτηση ή στην επιβολή περιοριστικών μέτρων μέχρι τη δίκη και ναι και στην επιβολή ποινών.
Εξάλλου, η πραγματοποίηση αυτού του σεμιναρίου είναι και απόδειξη της έμπρακτης αναγνώρισης της σημασίας του ζητήματος από τη Σχολή Δικαστών και τη δικαστική εξουσία, καθώς και της ανάγκης για συνεχή επιμόρφωση όλων μας. Αναγνωρίζω την πίεση, τη φόρτιση και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζετε στην εκδίκαση υποθέσεων που αφορούν ίσως τα πιο ιδεχθή αδικήματα που μπορούν να διαπραχθούν στην κοινωνία μας. Ο ρόλος του Συμβουλίου Φωνή είναι να είναι σύμμαχος σας, αρρωγός στο έργο σας και να προσφέρει στήριξη σε κάθε σας ανάγκη. Η συνεργασία με τη Σχολή Δικαστών και η πραγματοποίηση του σημερινού εκπαιδευτικού σεμιναρίου είναι μία ένδειξη της βούλησης και δέσμευσής μας για συνεργασία. Σας υπόσχομαι ότι και η προσωπική μου εμπλοκή σε αυτό το θέμα θα είναι πάντοτε καθοδηγούμενη από τον όρκο μου ως δικηγόρος να ενεργώ ως λειτουργός της δικαιοσύνης και την υποχρέωσή μου ως πολίτης να κάνω το παν για την προστασία των παιδιών μας. Κλείνοντας, θα ήθελα ακόμη μια φορά να ευχαριστήσω τον κύριο Ερωτοκρίτου και την κυρία Εφρέμ για τη διοργάνωση του σημερινού εκπαιδευτικού σεμιναρίου, τη Lady Dorian για την άμεση θετική της ανταπόκριση στην πρόσκληση για συμμετοχή, καθώς και την προθυμία της για την ανταλλαγή καλών πρακτικών και γνώσεων, η οποία είμαι σίγουρη θα λάβει χώρα σήμερα. Και φυσικά ευχαριστώ όλους εσάς που με την παρουσία σας εδώ αγκαλιάζετε την προσπάθεια με μοναδικό στόχο την αποτελεσματική απόδοση της δικαιοσύνης και την προστασία των παιδιών μας. Σας ευχαριστώ. Thank you. Thank you very much. And Madam President, honoured judges, ladies and gentlemen, good morning. It's a very great pleasure for me to be here to speak to you today, or perhaps I should say Kalimera rather than good morning. As Anastasia has mentioned, I was originally supposed to speak to you in 2018, and although the delay was perhaps unfortunate, one might view it in a positive light, because over those 2 years, both the Scottish system and the Cypriot system have acted with creativity, decisiveness and courage in order to ensure the continued operation of our respective legal systems and the upholding of our values and aims during a global pandemic. This is an exciting time too for the Cypriot legal system, which I recognise. It was noted by the President in her ceremonial address, marking the completion of the project for the reform of the rules of civil procedure, which several people have mentioned to me in the course of today. This is a noteworthy milestone in the reform process in your system. Today, of course, we're concerned with criminal procedure, but it's nevertheless clear that this is an exciting and exhilarating time for your legal system. As recognised by the President in her speech at that time, ad hoc and incremental piecemeal attempts at reform are not particularly effective. I would agree, and I think her comments are equally applicable in the context of the criminal system. As she rightly recognised, new rules cannot be truly effective unless they are understood and accepted by all of those involved in the judicial system and are properly and robustly applied by the courts. This in turn involves attitude change, more cooperation on the part of legal practitioners, and a more robust approach by judges in the exercise of active case management. In my view, a collaborative approach between all those involved in the system is imperative in ensuring the success of reform, and so is real commitment to embracing the potential of the advantages at which reform is directed. Now, I understand, having been provided with some information by Judge Ephraim, that pre-recording of evidence already takes place in your jurisdiction, and I had the privilege yesterday of visiting the Children's House, about which I'll say more shortly. But that is primarily in this jurisdiction for evidence in chief. I'm going to say a little about the advantages of recording all of a child's evidence this way in advance of trial. Apart from that,
I want to focus on the questioning of child witnesses, the type and the number of questions that should be asked, the approach that is taken, how badly formed questions may wrongfully and adversely affect the child's credibility and reliability, the potential for children to be re-traumatized by the very system that is trying to help and protect them, and the steps which might assist in regulating the questions of children, and in particular the benefits of a case management hearing, which we call, and which they call in England and Wales, a ground rules hearing. And I might touch on specialist training of judges and counsel as part of the means to success. I am not, of course, an expert in Cypriot law. That goes without saying. But I've been greatly helped by reading the paper prepared by President Ephraim, which has helped explain the issues which face you here in Cyprus, and by my discussions with judges and at the Children's House, that has been enhanced. I should say at the outset that these are issues which have faced and continue to face virtually every common law jurisdiction. They exist in civilian systems as well, but there the solutions may be different. The significant increase in cases of child sex abuse, for example, with no sign of abating, is recognised in all the constituent parts of the United Kingdom. The need to find better ways of taking the evidence of children without, of course, prejudicing the rights of the accused or the fairness of the trial is something we have all been struggling with. These are problems which are very common. You are not alone, believe me, in this, but they are not insurmountable problems. And it struck me when I was preparing for this speech, and over the last day or so since I arrived in Cyprus, that there are three key elements, perhaps, in successful reform in this area. The first is strong judicial commitment to preserve the rights of the child and to make sure that they are protected, and to encourage the lower tiers of judiciary and the first instance judges to be proactive in the knowledge that they will be supported in the actions that they take. The second is the creation of a system of pre-recording of children's evidence. And here in Cyprus, you have a children's house which, in my view, from what I saw yesterday, is second to none, and is something of which you should all be extremely proud. The progress that has been made in that regard over such a short period of time is extremely impressive. And I have the feeling, and you may correct me if I'm wrong about this, I have the feeling that the progress in the Children's House has been so quick that procedures and techniques have actually lagged behind that progress, and you're having to try to catch them up. The third thing is the support from senior judges, which endorses the kind of case management methods which are really essential to success in this field. The judges involved, and that is all the judges, from those dealing at the very first instance cases to those dealing at the Supreme Court level, must have an understanding of trauma of the kind referred to this morning by your President, Madam Panayi, in her address. They must have a willingness to introduce judicial training on that subject and on other subjects surrounding the best way to enable children to give evidence. Yours was an inspiring speech, Madam President, and I'm sure it will have inspired those listening to it in this room today. I think it's important then to recognise that you have these foundations here in Cyprus. You have
the support as indicated this morning by Madam President. You have the Children's House, which is a world-class facility. And I have seen from Madam Ephraim the recent successive decisions from your Supreme Court, which already recognises the important distinction between a child giving evidence and that of an adult. So it's already recognised here that children are not simply mini adults, that special provision must be made for them as witnesses within the system, that applying traditional methods of examination and cross-examination designed for adults to children will not enable the court to receive the best evidence, that there may be reasons why children disclose abuse gradually or not to the most obvious person, that there is no standard way in which an abused child may behave or react, that the assessment of credibility and reliability has to have a contextual basis and must reflect the effect on child witnesses of the trauma they may have suffered. Now, I can see that these are principles already identified within your jurisdiction. So the task is not to be starting from scratch, but finding the best ways to advance and enhance these principles. I'd like to say a few words, if you don't mind, about our experience in Scotland, which might assist with understanding the context of my talk to you. Our journey started really only in 2013 with the judicially led Evidence and Procedure Review. This was a wide-ranging review of evidence and procedure in the criminal court system as applied to vulnerable witnesses, all vulnerable witnesses, including children. And it is perhaps important to note that all the reform in my jurisdiction in this area has been led by senior judges, by the president of our court, the Court of Session, Supreme Court in Scotland, by the president and by myself, the Lord Justice Clerk. The objective was to explore and identify the best possible methods of ascertaining the truth in the context of the modern criminal trial, which, after all, old-fashioned though it may sound, is what we should be aiming for. One focus was on harnessing the benefits of technology, but another focus was on children and vulnerable witnesses. And it was recognised in particular that for young and vulnerable witnesses, traditional examination and cross-examination techniques were a poor way of eliciting comprehensive, reliable, and accurate accounts of their experience. At the stage that we started this process in Scotland, we already had in place provisions governing the evidence of a child and vulnerable witnesses, giving special measures which included the possibility of a pre-recorded police interview being used as evidence in chief, and included the possibility of the pre-recording of cross-examination before a judge at what we call a commission, a pre-trial hearing, in advance of the trial. These were steps that were designed to meet the requirements of the European Directive establishing minimum standards on the rights, support and protection of the victims of crime. But what we realised in 2013 was that although we had these facilities available, although we could record evidence in chief as the statement made to the police, although we could record cross-examination, these measures were really never used. That 99% of the cases, the special measures did not involve pre-recording. And when the applications for pre-recording were made in that 1% of cases, there was not a systematic
framework to decide them in. They were decided on an ad hoc basis from case to case. We examined, in the course of our review, many common law jurisdictions as well as European civilian ones, because our system is something of a hybrid. Our long-term aim was and remains for a completely new model, taking evidence from children, using trained interviewers, keeping the lawyers out altogether, rather along the lines used in the Norwegian Barnshus or Children's House model. We're not there yet. That's a long-term aim that remains. But in the short and medium term, we focused more on the pre-recording of evidence generally. We were very influenced by steps taken in England following a report, the Pigott report, and also reform proposals in Australia and New Zealand, where pre-recording had already been introduced, and in Australia pre-recording for examination in chief and cross-examination was in place. In England, they hadn't commenced pre-recording of cross-examination until 2015, but they did after that. And an important part of their success in the pilot, which has now been extended, was the introduction of a special hearing designed to set the framework for the pre-recording of the evidence and to make sure that inquiry of the child was focused only on clearly relevant matters, and that the type of questioning, the ability to comprehend of the child, all sorts of other relevant factors were identified in advance at this ground rules hearing. And this was key to the success of their pilot. So we did have an increase in applications to pre-record evidence, and we were quickly able to encourage more applications to be made. And we were successful in that. The numbers went up several times, more than fourfold. And we introduced a practice direction introducing ground rules hearings. We're very fortunate in Scotland that a lot of our procedures are devised by the court themselves, and we don't have to wait for legislation to change them. So we were able, more or less overnight, to introduce ground rules hearings and demand significant case management of the judge. I did forward a copy of that, and I hope perhaps a translated copy has been provided to you. So that set out the framework for what had to be discussed in relation to questioning of vulnerable witnesses at a pre-recording session, and in particular children. But we decided that didn't go quite far enough. So we followed this with another practice note, and I think you may have a copy, stating that the court would often ask for children under 12 in particular for written questions to be submitted in advance before the child's evidence was recorded. The judge would examine the questions that were sent in. They would be asked by the lawyer, but the judge would approve them. And the judge might say, that question is too long. That question contains words that the child will not understand. That question is actually two questions in one. Which question do you want the child to answer? And that way, we managed to achieve a much greater focus on relevance, on the child's understanding, using appropriate child-centered language. And in due course, I should say also, at the start of all this, the defense bar were totally against it. As ever, my experience is that the defense bar is usually against everything when you try to introduce reforms, until you gradually can bring them on side, when they understand what you're really trying to do, and that you're not trying to
impinge on the rights, fair trial rights of an accused person. Quite key to this for us was a conference that the Defence Bar had, where one or two quite influential senior QCs spoke in favour of what we were trying to do, and gradually that turned the tide. And so to the extent that by the time I introduced the practice note about written questions, I was able to do that with the agreement of the Defence Bar, of the Crown prosecuting, and of the Law Society. So we had managed by collaboration to achieve quite a lot.